Άσε μου να βάλω στο σουχάρι σου που θα με μαλώσετε όλοι. Γιατί τα έχω κάνει λέει λίγο μοιρά. Ψήψινε! Και λοιπόν είναι. Δεν είναι μόνο, είναι καλός. Μήπως είναι κοκακόλα πέρα. Παναήθειες κοκακόλα ή θα πεις πει. Έλα με Έλα εδώ ρε βάσανο της ζωής μου. Έλα εδώ. Έλα. Αυτό πάντως είπε μια επιπλέον διαφορά σχέση με το 2007 και ελπίζω να παραμείνουμε και τέλος για το επιπλέον διαφορά είναι ότι δεν έχουμε νεκρούς. Όπως είχαμε το 2007, αν 80 νεκρούς, είναι ρε. θέλω να πω ότι η σύγκριση και μόνο με αυτό το σημείο είναι αν πούμε όχι αν πούμε αυτό. Με το χεράκι σου. Τι βρίσκεις? Τι βρίσκεις, Πας στη σημεία σου. Έχεις βάλει αλάτι πηγής. Ναι, έχω βάλει. Και έτσι είναι το πουδαράκι σου. Κάτι το βιβλίο το βλέπεις από εκεί. Ναι. Αφού όλα πάει και τσακώνεται. Λες να πω τσακωμούς αυτά. Και το πόδι έτσι. Αυτός κάτι πρόβλημα έχει. Δεν έχει πρόβλημα. Να το δουλέψει. Ξέρω, δεν νομίζω ρε γάμο, το συνέχεια έτσι, δεν το πατάει. Το πατάει μόνο όταν περπατάει. Κοίτα εδώ. Αχ, τέντομα, διαλάκο. Τι είναι βρε? Νέτος. Κοίτα πώς τη λες. Κοίτα, κρύβεται μόνος του. Κοίτα το, μόνος του. Μεγάλη πλάκα. Ναι, απίστευτος. Κοίτα εδώ. Εσύ, τι είσαι εσύ? Σου βγάζει νύχια. Όχι, το κάνει τέτοιο. Κοίτα εδώ.